Business School στο μάθημα του Social Media Strategy. Η Ελλάδα, για τα μάτια των παιδιών, δεν είναι μόνο νησιά, παραλίες, ξαπλώστρες, μουσική και ποτό. Είναι πολλά άλλα πράγματα. Αυτά τα πολλά άλλα πράγματα μπορούν όχι μόνο να αυξήσουν τον τουρισμό μας, αλλά να κάνουν αυτό που μάθαμε στο μάθημα, ένα πολύ ωραίο rebranding. Αυτό το rebranding της χώρας μας, εμείς το ξεκινήσαμε και σε λίγο θα το δείτε. Μάλιστα. Τι κάνετε? Καλά, εσείς? Καλά, μια χαρά. Πείτε μας για την καμπάνια. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή μιλάμε για τη φιλοξενία στο πλαίσιο της καμπάνιας Visit Greece και είπαμε σε πρώτο πλαίσιο να ξεκινήσουμε από τη λέξη φίλος, κάνοντας μια ετυμολογική ανάλυση της λέξης φίλος και να πούμε ότι γενικά ο Έλληνας στην ιδιοσυγκρασία του έχει τη φιλία μέσα του σαν άνθρωπος. Είναι θέμα νοοτροπίας και θέμα ελληνικής καρδιάς και ψυχής. Άρα προωθούμε την ελληνική φιλοξενία. Ωραία, νομίζω ότι μπορεί να μιλήσει και η συνάδελφος Δανάη. Δανάη, τι φτιάχνουμε? Φτιάχνουμε μια καμπάνια για το πόσο φιλόξενοι είμαστε στην Ελλάδα. Και όχι μόνο. Μιλάμε γενικότερα για τους τρόπους και τα ήθη μας, τα έθιμά μας, το πώς ζούμε καθημερινά Και τελικά το πόσο ωραία μπορεί να ζούμε στην Ελλάδα παρά την κρίση. Πάντα φροντίζουμε να περνάμε καλά παρά την κρίση, νομίζω, και αυτό φαίνεται στην καθημερινότητά μας. Τέλεια. Γεια σας. Τι κάνουμε? Δουλεύουμε. Τι δουλεύουμε? Δουλεύουμε το project Visit Greece 2016. Και τι λέμε? Λέμε για τη φιλοξενία, λέμε για την Ελλάδα μας, πόσο μεγάλη ιστορία έχει στη φιλοξενία και κυρίως από τη μυθολογία ξεκινάνε όλα. Όλα αυτά θα τα δείξουμε μέσα από την καμπάνια. Ναι, θα προσπαθήσουμε. Γιατί μιλάτε μόνο εσείς? Μας κάλυψε. Μας κάλυψε, απολύτως. Να πούμε μόνο την ετυμολογία της φιλοξενίας. Αξίζει να το πούμε αυτό. Βγαίνει από το φιλό που σημαίνει αγαπώ και το ξένος, δηλαδή ότι αγαπάμε τους ξένους. Θεωρούνταν ότι είναι σταλμένοι από τους θεούς, άρα ήταν καθήκον και ηθικό χρέος να τους προστατεύσουμε και να τους τιμήσουμε. Ωραία, πάμε να το δείξουμε αυτό στην καμπάνια μας. Γράφει τώρα. Τι θα κάνουμε, κορίτσια? Ρακέτα. Πάμε. Go! Welcome home. Welcome home, το πρώτο hashtag μας. Και φιλοξενία. Για πείτε. Τι σημαίνει ελληνική φιλοξενία, Λέτα? Εξετάσεις θα δώσω. Άρα εγώ φαίνομαι όμως και εσείς μόνο ακούγεστε. Δεν μπορώ να δώσω εξετάσεις. Τι σημαίνει η φιλοξενία? Ένα ποτήρι νερό κερασμένο μαζί με το καφέ σου. Ένα ζεστό χαμόγελο καλωσορίσματος. Ένα γλυκό του κουταλιού. Μια δυναμική ομάδα social media, μπράβο! Μία γλώσσα που χαμογελάει. Καλημέρα. Καλησπέρα. Καληνύχτα. Καθυστερημένη. Γεια! Και όχι Guten Morgen. Gute Nacht. Δεν ξέρω άλλη λέξη. ναι. Απλά. Welcome home, λοιπόν. Νιώσε σαν το σπίτι σου. Πιες ένα ουζάκι στην υγειά μας, γιατί το... Γεια μας. Ωραία. Πάμε, ποιο να πούμε, το Taste Their Way of Life. Γιατί το έχουμε φτιάξει. Όχι, αλλά κάτι να πούμε και γι' αυτό. Θες να πεις εσύ? Ναι, δεν τα ξέρω. Θα πω απλά μόνο μια φράση, ότι όταν το ταξίδι είναι ο σκοπός, η γεύση μπορεί να γίνει ο απόλυτος προορισμός. Wow. Welcome home θα πει ένα σφύριγμα ανέμελο.